είναι η νύχτα του οριστικού αποτελέσματος. Τη διάζευξη την ξέρετε. Η δεύτερη σερί σεζόν στη League Phase του Europa League με 8 αγώνες Σεπτέμβριο ως και Ιανουάριο. Η διολίσθηση στη League Phase του Conference League με 6 αγώνες Οκτώβριο, Νοέμβριο και Δεκέμβριο. Ρεβάνς ΠΑΟΚ Ριέκα λοιπόν, ημίχρονο 1-0 Ριέκα από την προηγούμενη εβδομάδα στην Αδριατική με τον γκολ του Βόσνιου Λούκα Μέναλο. Και το άνοιγμα του Γιάνκοβιτς στο πλάι για τον Μέναλο. Καλή επέμβαση του Κένι και παίρνει ο Ντισπόντοφ και δίνει στον Μεϊτέ. Και από τον Οσδόεφ πίσω λάθος. Φρούκ ευκαιρία, φέρνει την μπάλα στο δεξί. Προσπαθεί να αποφύγει, δεν είναι πολύ καλός με το δεξί όσο με το αριστερό. Και εδώ ακριβώς είδαμε ότι δεν είχε μεγάλη πίστη στο πόδι του για να εκτελέσει. Τον καθυστέρησε όσο χρειαζόταν η άμυνα του ΠΑΟΚ και περνά ο κίνδυνος στα 30 δευτερόλεπτα από την απροσεξία του Μαγκαμέντ Οσδόεφ στο να δώσει μία πάσα σε πολύ ευαίσθητο χώρο σε αντίπαλο ποδοσφαιριστή. Η πάσα του Κεντζόρα έχει έρθει μέσα ο Κένι για να δημιουργήσει χώρο και διάδρομο στον Ντεσπόντοφ. Η σέντρα του Βούλγαρου, κεφαλιά από τον Οσδόεφ και η απόκρουση του Σλόμπισλιτς. Κωνσταντέλιας φέρνει την μπάλα πρώτο δοκάρι χαμηλά, την ξαναπαίρνει. Οι ελιγμοί του Γιάννη Κωνσταντέλια αποφέρουν στον ΠΑΟΚ το κόρνερ στο 8 μετά την παρέμβαση του Στιέπαν Ράντελιτς, του αριστερού στόπερ της Ριέκα. Χωρίς παρέα στο σημαίακι αυτή τη φορά ο Ζίβκοβιτς. Με εκτέλεση αριστερού ποδιού σημαίνει ότι η μπάλα θα έρθει απ' έξω προς τα μέσα. Και αυτό το αντιλαμβάνονται όλοι και οι συμπαίκτες του Ζίβκοβιτς και οι αντίπαλοι. Με τα δύο χέρια υψωμένα δείχνει στους παίκτες του ΠΑΟΚ που θα στείλει την μπάλα. Πρώτο δοκάρι. Πέρασε γκολ από τον Σουαλιό Μέιτε στο 12. ΠΑΟΚ 1, Ριέκα 0. Όλα εκ προμελέτης. Έδειξε ο Ζίβκοβιτς, πήγε ο Μέιτε. ΠΑΟΚ 1, Ριέκα 0. Το μαρκάρισμα από τον Νίκο Γιάνκοβιτς ατομικό. Ο Μέιτε τον πέταξε από πάνω του πολύ εύκολα. Το 10 της κροατικής ομάδας. Κεφαλιά σκαστή. Το φιλί από τον Γάλλο. Γιατί με αυτή την μπάλα έβαλε το πρώτο γκολ της καριέρας του στα κύπελα Ευρώπης. Ράντελιτς, Γιάνκοβιτς. Η σέντρα έρχεται μέσα, ο Φρούκ στο καλό πόδι αυτή τη φορά, το αριστερό δοκάρι. Είδατε, στο πρώτο λεπτό που έπρεπε να εκτελέσει με το δεξί δεν το πίστεψε ποτέ. Εδώ, από τα 20 μέτρα, σήκωσε το αριστερό πόδι, δίχως κοντρόλ, χαμηλά στη γωνία του Παυλένκα. Η μπάλα στη βάση του δοκαριού, μένει το 1-0. Μέιτε τώρα από την πάσα του Μιχαηλίδη. Κωνσταντέλιας εναντίον του Όρετς, ένας εναντίον ενός. Προσποιήσεις του Κωνσταντέλια, φέρνει την μπάλα στο δεξί, τελειώνει τη φάση. Ναι, 2-0 στο 25. Το έκανε τόσο μα τόσο εύκολο. Κατάφερε να απομονώσει τον δεξιό μπακ της Ριέκα, τον Άντε Όρετς. Εγώ με σένα, ένας εναντίον ενός. Τον πήγε από εδώ, τον έφερα από εκεί. Πήγε την μπάλα στο δεξιπόδι και από εκεί στην απέναντι γωνία του Σλόμισλιτς. Λίγο μετά το δοκάρι της Ριέκα και τον κίνδυνο για 1-1, ο ΠΑΟΚ γράφει 2-0. Γιατί ο Κωνσταντέλιας είναι σαν τη Χαλκιδική.
σαν τον Τέλια δεν έχει. Μπάμπα με το δεξί, όχι, όχι, εύκολο για τον Σλόμισλιτς. Τσάλοφ κλέβει από τον Λασίτσκας. Τώρα με ητέ. Άλλα 2 λεπτά. Η απόκρουση του Σλόμισλιτς στο σούτ του ΜΕΙΤΕ. Ζίβκοβιτς για τον Κωνσταντέλια. Ράντελιτς. Κωνσταντέλια. Σάλοφ. Δώρο στο πιάτο. 3-0 στο 56. Φέντια Τσάλοφ. Ο ΠΑΟΚ σε απόσταση 2 γκολ από την Ριέκα, 56 λεπτά μέσα στη ρεβάνς. Άλλη μια φορά, Κωνσταντέλιας με Ζίβκοβιτς. Η μπάλα περνάει, δείχνει να τελειώνει η φάση, αλλά ο Ράντελιτς για κάποιο λόγο κλωτσάει την μπάλα επάνω σε συμπαίκτη του. Αυτή εύλογα από το πόδι του Πέτροβιτς στρώθηκε στον Κωνσταντέλια. Μετά ήταν πολύ απλό για τον Γιάννη Κωνσταντέλια να χαρίσει στον Τσάλοφ το γκολ, το 3-0. Εν συνεχεία θα παρατηρήσατε ότι ο Τσάλοφ έκρυψε την μπάλα μέσα στην κοιλιά. Ποιο είναι το υπονοούμενο, Σάβα? Περιμένει η γυναίκα του, το παιδί του, είναι έγκυος τους τελευταίους μήνες της εγκυμοσύνης της. Το Νοέμβριο θα έχουν γεννητούρια στην οικογένεια Τσάλοφ. Με το καλό να είναι γερό και τυχερό. Κλέψιμο του Κωνσταντέλια στην απρόσεκτη πάσα του Ράντελιτς, αλλά έπρεπε να κάνει κάτι πολύ καλύτερο από αυτό για να απειλήσει τον Σλόμισλιτς. Η ευκαιρία απρόοπτη δόθηκε, πέρασε. Από θύρα σε θύρα απλώνεται σε όλη την εξέδρα της Τούμπας ένα σύνθημα αποθέωσης του Ιβάν Σαββίδη. Δεν χρειάζεται ιδιαίτερη μετάφραση του νοήματος. Μερικά πράγματα πραγματικά δεν χρειάζονται ανάλυση. Ο κόσμος του ΠΑΟΚ αγαπά τον Ιβάν Σαββίδη, τον πονά, χαίρεται που πλέον τον ξαναβλέπει εδώ στη Θεσσαλονίκη, με τη σάρκα του, με τα οστά του και με την ψυχή του. Μπάμπα, ο Σντόιεφ, το σούτ, η απόκρουση του Σλόμισλιτ που περίμενε την εκτέλεση του Ρώσου. Αυτή τη φορά, σε αντίθεση με μια φάση στο πρώτο ημίχρονο, ο Μαγκαμέντ ο Σντόιεφ το πίστεψε. 20 λεπτά στο δεύτερο ημίχρονο. Η εκτέλεση του Ζίβκοβιτς, κεφαλιά πάνω στη γραμμή, έβγαλε την μπάλα ο Λασίτσκας και εν συνεχεία κερδίζει φάουλ ο Φρουκ από τον ΜΕΙΤΕ. Κεφαλιά από τον Οσντόιεφ και η επέμβαση στη γραμμή από τον δεξιό μπακ, τον Γιούστας Λασίτσκας. Να δούμε τον Μπούτιτς, πλαγιοκόπηση στην πλάτη
του Μπάμπα. Κακό τελείωμα, εύκολο για τον Παυλένικα που περίμενε στο πρώτο δοκάρι. Ο ΠΑΟΚ με τον Μπάμπα. Η μπάλα έρχεται, κόβεται από τον Ράντελιτς. Ζίβκοβιτς, Σπόντα. Εύκολο στο τέλος για τον Σλόμισλιτς. Φάουλ υπέρ του Γιακουμάκη. Και κάρτα στον Μαϊστόροβιτς που αποβάλλεται στο 71. Άμεση συνεισφορά του Γιώργου Γιακουμάκη. Είναι γνωστό ότι στο physical κομμάτι του παιχνιδιού είναι πολύ δυνατός ο Άντε Μαϊστόροβιτς. Περιμένει κάποιες εξηγήσεις, αλλά τι εξηγήσεις, εδώ τράβηξε από πίσω τη φανέλα και εν συνεχεία κατεδάφισε τον Γιώργο Γιακουμάκη. Πενιχρά κουράγια ανιχνεύει κανείς στους φιλοξενούμενους στο να κυνηγήσουν αυτή την κυκλοφορία της μπάλας από τον ΠΑΟΚ. Προσπάθεια του Γιακουμάκη, φέρνει την μπάλα μπροστά, γκολ! Τρομερό γκολ από τον Γιώργο Γιακουμάκη στο 77. Απίθανο. Έφερε την μπάλα από το τέρμα του γηπέδου πάνω από τον αντίπαλο μπροστά. Την έκανε δική του, την κοντρόλαρε, την μπουμπούνισε. Δοκάρι μέσα. ΠΑΟΚ 4, Ριέκα 0. Wow. Να το χαρούμε άλλη μια φορά. Αυτό είναι η μισή δουλειά. Και η άλλη μισή είναι αυτή. Από την πάσα του Κωνσταντέλια, η μάχη με τον Χούσιτς, με το που μπήκε στο παιχνίδι ο Ελβετός, περνά έναν ατομικό εφιάλτη. Αυτό που του κάνει εδώ ο Γιώργος Γιακουμάκης, εν συνεχεία εκτοξεύει τον πύραυλο, καμία πιθανότητα αντίδρασης για τον Ράντελιτς ή τον τερματοφύλακα, τον Σλόμισλιτς. Επιστρέφοντας στην πατρίδα, ο Γιώργος Γιακουμάκης ζει κάτι που σχεδόν το είχε ξεχάσει, το να σκοράρει σε παιχνίδι ευρωπαϊκής διοργάνωσης. Ένα γκολ είχε όλο και όλο μέχρι τώρα στην καριέρα του, προετών με την Celtic. Τάισον. Μπάμπα. Ξεπέταγμα του Πέλκα, γκολ! 5-0. Τάλιρο. Άλλος εδώ. Άλλα γεννητούρια. Στο 89. Για ένατη φορά στην καριέρα του σκόρερ με τον ΠΑΟΚ σε παιχνίδι κυπέλου Ευρώπης. Το κάνει συνεχώς ο Πέλκας. Από την δεξιά πλευρά να κλείνει μέσα σαν δεύτερο σεντερφόρ. Εδώ του βγήκε. Πάσα του Τάισον, η σπόντα στον Λασίτσκας. Αλλού ήθελε να στείλει φυσικά την πάσα ο Τάισον. Στον Μπάμπα ήθελε να τη δώσει. Όταν υπάρχει θετική ενέργεια και αντίστοιχα vibes γύρω-γύρω, όλα γίνονται. Ακόμα και τέτοιες φάσεις. Η 99η νίκη του ΠΑΟΚ στην ιστορία των κυπέλων Ευρώπης. Σε αυτά τα 60 χρόνια στα οποία ο ΠΑΟΚ συμμετέχει στα κύπελα Ευρώπης, τον οδηγεί για δεύτερη στη σειρά σεζόν στην League Phase του Europa League.